Πριν πάμε σε break, να σας πω για ένα θέμα ότι στα Ποσειδώνια, τη μεγαλύτερη διεθνή ναυτιλιακή έκθεση στον κόσμο, το παρόν δίνει και το BCA College, ένα από τα πλέον δυναμικά εκπαιδευτικά ιδρύματα στον τομέα της ναυτιλίας. Με σύγχρονα προγράμματα σπουδών και ισχυρούς δεσμούς με την αγορά, το BCA προετοιμάζει τη νέα γενιά που θα στελεχώσει την ελληνική και παγκόσμια ναυτιλία. Πάμε να δούμε περισσότερα από την παρουσία του στην έκθεση. Πάμε σε break και Θάνος Πλεύρης στη συνέχεια. Πάμε. Το BCA College δίνει δυναμικό παρόν στα Ποσειδώνια, τη μεγαλύτερη ναυτιλιακή έκθεση παγκοσμίως, παρουσιάζοντας τα σύγχρονα εξειδικευμένα προγράμματα σπουδών του στην ναυτιλία και ενισχύοντας τη στενή του σύνδεση με την αγορά εργασίας και τη διεθνή ναυτιλιακή βιομηχανία. Για άλλη μια χρονιά το BCA είναι εδώ στα Ποσειδώνια. Τι σημαίνει αυτή η παρουσία? Η παρουσία αυτή σημαίνει κάτι πάρα πολύ σημαντικό για μας, με δεδομένο το γεγονός ότι παρουσιάζουμε το branch campus που έχουμε στο Λονδίνο. Το BCA πρωτοπόρο για 55 χρόνια ήταν το πρώτο ναυτιλιακό πανεπιστημιακό ίδρυμα το οποίο έκανε σπουδές ναυτιλιακές στην Ελλάδα. Συνέχισε πρωτοπορώντας, έχοντας σε κάθε ναυτιλιακή εταιρεία στην Ελλάδα αποφύτους του και φέτος πλέον παρουσιάζουμε το υποκατάστημά μας στο Λονδίνο, το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα να είμαστε στο κέντρο της παγκόσμιας ναυτιλίας. Βρισκόμαστε στο περίπτερο του BCA College εδώ στα Ποσειδώνια, όπου η εκπαίδευση συναντά την ναυτιλιακή βιομηχανία. Η παρουσία του εδώ αναδεικνύει τη στενή σχέση με την αγορά εργασίας και τη συνεχή ανάπτυξή του διεθνώς και με χαρακτηριστικό παράδειγμα την δραστηριοποίηση στο Λονδίνο, όπου είναι ένα από τα κορυφαία κέντρα ναυτιλίας παγκοσμίως. Ναι, στην Ελλάδα έχουμε όλη την ισχυρή παράδοση και την εμπειρία της ναυτιλίας. Στο Λονδίνο υπάρχει ένα διεθνές ναυτιλιακό κέντρο με υπηρεσίες που προσφέρει ένα πολύ καλό συνδυασμό όσον αφορά στις ακαδημαϊκές γνώσεις. Και συνδυάζουμε εμείς και ανθρώπους από την ναυτιλία, από τη βιομηχανία, που έχουν μια τωρινή σχέση και επίσης αυτό μετά προσφέρει στη νέα γενιά όλα τα εφόδια για να προχωρήσουν και να συνδεθούν και με την ναυτική εργασία. Θέλουμε στελέχη που να συνδυάζουν όλες αυτές τις γνώσεις, αλλά να έχουν και μια ισχυρή ναυτιλιακή παράδοση. Έχω αποφοιτήσει από τον BCA το 1996, 30 χρόνια πριν. Το BCA για μένα ήταν σταθμός. Έχω κάνει το δικό μου group, το UW Group, το οποίο έχει 6 γραφεία σε 6 χώρες. Χαίρομαι που άνοιξε τα φτερά του και πήγε στο Λονδίνο, στην Αγγλία. Εύχομαι σύντομα να το δούμε και στην Κύπρο και είμαι πρόθυμος να το βοηθήσω, γιατί πραγματικά το BCA βοήθησε εμένα και θέλω να βοηθήσω τους Κύπριους.